Έτσι, μπράβο. Ψηλά τα χέρια, Μαριέτα. Βλέπε, βλέπε. Κινήσου, κλείσου και... Βλέπε. Βλέπε. Πάμε. Μαριέτα, μην μπαίνεις σε αυτό το παιχνίδι εσύ. Τέλειωνε με πόδι και φύγε. Πάμε. Φεύγε, φεύγε. Απόσταση, ψηλά τα χέρια, απόσταση, αναπνοή, πάμε. Έλα να σε δω, πρώτη. Τι χτυπήματα, Μαριέτα. Την ώρα που θα μπει. Πού είναι μετά. Πόδι. Πόδι. Πιο γρήγορα ρε Μαριέτα. Φύγε εκεί. Πόδι. Και πόδι και φύγε. Μπράβο. Έτσι, κινήσου, κίνηση, ψηλά τα χέρια, Μαριέτα, και πόδι. Έτσι και φύγε. Έτσι, απόσταση, πάλι. Κινήσου, την ώρα που μπαίνει. Πάμε, κράτα απόσταση Μαριέτα και δούλεψε. Ψηλά τι αγώνες. Πάμε. Δες. Εκεί, ευθεία και τέλειωσε με πόδι. Και εκεί. Πιο γρήγορα τα χέρια σου. Και πόδι. Μπράβο, φύγε. Τώρα. Έτσι. Μη σκύβεις. Μπράβο, Μαριέτα, έτσι. Ψηλά τα χέρια, κίνηση. Πιο γρήγορα. Και πόδι. Και πόδι, Μαριέτα. Το πίσω πόδι. Φύγε. Πάλι. Δες με μπροστινό. Πάμε. Πείτε να θέλει να σε πλησιάζει. Δες με μπροστινό. Πάμε. Ψηλά τα χέρια, αναπνοές. Πάμε. Και τέλειωνε με πόδι και φύγε. Και φύγε, απόσταση, κινήσου. Αναπνοή, ψηλά τα χέρια. Μπες, μη σκύβεις ρε. Πάμε. Μπες. Αναπνοή, Μαριέτα. Έτσι και τέλειωσε με πόδι.